είμαι κι εγώ. Έφτασα κιόλας, ναι είμαι ο γνωστός. Μικρός Νικόλας, ήσταν κι εσείς σαν και εμένα. Παιδιά να περασμένα. Ένα παιδί γεμάτο εκπλήξεις που δεν μπορείς να επιπλήξεις. Να με κι εγώ. Έφτασα κιόλας, ναι είμαι ο γνωστός. Μικρός Νικόλας, να με κι εγώ. Έφτασα κιόλας. Τα πλοία. Αυτό το μεγαλύτερο. Ο πατέρας μου είπε να αγοράσω ό,τι θέλω με τα χρήματα που έδωσε στον Αλμπέρ. Wow! Τυχεράκια. Πάμε να το δοκιμάσουμε αμέσως στην Αλάνα. Τι λέτε? Και πού θα το βάλουμε? Στις λακκούβες, στο ιστιοφόρο που δεν θα χωρέσει? Και τότε πού θα το βάλεις? Στη λίμνη, κοντά στο δάσος. Θα με πάει αύριο ο Αλμπέρ. Ελάτε αν θέλετε. Ναι! Τέλεια! Έτσι θα παίξουμε όλοι με το πλοίο. Α, όχι. Αυτό δεν γίνεται. Παιδιά, το πλοίο είναι δικό μου και δεν έχει κανείς το δικαίωμα να το πειράξει για να εξηγούμαστε. Και τότε εμείς τι θα κάνουμε? Να φέρετε τα δικά σας πλοία. Ναι, σιγά. Ο πατέρας μου δεν πρόκειται να μου αγοράσει τέτοιο πλοίο σαν το Ζωφρουά. Ούτε ο δικός μου. Γεια σας, παιδιά. Έλα, Νικόλα. Θα σε γυρίσω σπίτι αν θες. Εμένα ο μπαμπάς μου θα δεχτεί σίγουρα να μου πάρει πλοίο. Και εγώ θα το δίνω σε όλους. Ναι! Περίμενε, μπαμπά, έρχομαι. Θέλω να σου δείξω κάτι σημαντικό. Λοιπόν, Μπορείς να μου αγοράσεις αυτό το πλοίο? Το θέλω για να παίξω με τους φίλους μου. μου κάνεις πλάκα. Τίποτα άλλο? Είδες πόσο κάνει? Μα ο μπαμπάς του Ζωφρουά του το πήρε. Εγώ δεν έχω τα λεφτά του μπαμπά του Ζωφρουά. Λοιπόν, αρκετά. Πάμε τώρα σπίτι. Δεν είναι δίκαιο. Ο Ζωφρουά έχει ό,τι θέλει και εγώ ποτέ τίποτα. Φτάνει. Άσε τα καπρίτσια. Μα τι φωνές είναι αυτές? Ναι, ξέρετε, τα παιχνίδια είναι πανάκριβα. Απαράδεκτο. Δεν είμαστε εκατομμυριούχοι. Ούτε ανόητοι, ξέρετε. Μα τι έπαθες εσύ, Νικόλα μου? Είδα ένα πλοίο στο μαγαζί του Εσκαρπή, μα ο μπαμπάς δεν μου το πήρε. Πάω στοίχημα ότι του φαίνεται ακριβό του σπαγκοραμένου. Βέβαια αυτή τη φορά ίσως έχει δίκιο. Α, ο καλός μου φίλος ο Μπλεντόρ. Όπως πάντα μιλάει πολύ λογικά. Όταν ήμουν μικρός, ο πατέρας μου είχε φτιάξει μόνος του ένα καράβι. Ήταν βέβαια καλός μάστορας, όχι σαν τον δικό σου. Αν το κατάφερε ένας Μπλεντόρ, δεν θα είναι τόσο δύσκολο. Α, ναι. Δηλαδή εσύ μπορείς να φτιάξεις πλοίο? Δηλαδή... Άσε μικρέ μου, με δύο αριστερά χέρια δεν υπάρχει περίπτωση. Φυσικά και μπορώ. Μην ακούς αυτόν τον άσχετο. Και μάλιστα θα ξεκινήσω τώρα αμέσως. Τέλεια. Πάω να το πω στους φίλους μου. Από πού να αρχίσω? Κάνει ακόμα και πειρατικό. Με μυστική καταπαυτή για τους θησαυρούς. Για μπάρια τρόφιμα. Καλά, θα δούμε, παιδιά. Ωραία, ας αρχίσουμε από τη γέφυρα του πλοίου. Πρώτη φορά βλέπω τετράγωνο πειρατικό πλοίο. Φυσικά, δεν θα είναι σαν τ' άλλα. Κοιτάξτε, ορίστε το κατάρτι.
κατάρτια, όχι μόνο ένα. Λοιπόν, αρκετά, παιδιά. Δεν είμαι πολύ αισιόδοξη για τα κανόνια, ούτε για το δράκο στην πλώρη, παιδιά. Ταδά! Το περίμενα πολύ πιο ωραίο, μπαμπά. Πώς, δεν μοιάζει με πειρατικό πλοίο? Μοιάζει, αλλά μετά από κυκλώνα. Το σημαντικό είναι να επιπλέει. Ναι, αλλά πώς μπορεί να προχωρήσει χωρίς σπανιά? Παίρνουμε ένα ύφασμα και... Χαπ, έτοιμο! Ναύτη, θα κάνουμε μανούβρα. Σήκωσε το μεγάλο πανί. Σαλπάρουμε για τα νησιά. Δεν θα αποκτήσω ποτέ πειρατικό καράβι. Μα βέβαια, κατάλαβα τι φταίει. Τώρα θα δεις, θα σου κάνω ένα πολύ πιο ωραίο. Αλήθεια? Το λες αλήθεια? Σου το υπόσχομαι. Άσε με όμως να συγκεντρωθώ λιγάκι. Είδε κανείς το καινούριο μου κασκόλ? Το είχα αφήσει στην κουζίνα. Όχι αγάπη μου. Δεν το είδα. Σταθείτε. Μήπως μπορείτε να μου κάνετε καλύτερη τιμή για το ιστιοφόρο? Δεν είστε εκατομμυριούχος, οπότε θα σας κάνω μια τιμή για ανόητους αν θέλετε. Ωραίο πορτοφολάκι. Της γυναίκας μου είναι. Μήπως μπορώ να αγοράσω και κάτι άλλο με τα ρέστα? Πιστεύεις ότι θα τα καταφέρει ο μπαμπάς σου? Τι ανόητη ερώτηση. Φυσικά, έχει ταλέντο ο μπαμπάς μου. Νικόλα! Νικόλα, λοιπόν, τι σου είχα πει? Το καράβι από το μαγαζί. Μπαμπά, είσαι φοβερός. Δηλαδή, δεν ξέρεις να φτιάχνεις πλοία? Νικόλα, έχεις απέναντί σου ένα πολύ μεγάλο μάστορα. Αυτό εκεί το ολοκαίνουργιο πλοίο το έφτιαξα εντελώς μόνος μου. Είχε περίπου 300 κομμάτια, αλλά χάρη στο ταλέντο μου διασκέδασα πολύ όσο το έφτιαχνα. Πού είναι τα λεφτά για τα ψώνια? Το πορτοφόλι είναι άδειο. Τα ξόδεψες όλα? Μη μου πεις ότι... Έκπληξη αγάπη μου. Κοίτα τι βρήκα κάτω από το κρεβάτι. Να με λέτε καπετάνιο. Ζωφ, καπετάνιε, να παίξουμε κι εμείς λίγο με το πλοίο. Εντάξει, μπορείτε να φυσάτε για να προχωρήσει. Σταμάτα να κάνεις τον έξυπνο. Wow, ο μπαμπάς σου το πήρε. Το δικό μου είναι καλύτερο. Μπριτς, το δικό μου πάει πιο γρήγορα από το δικό σου. Αποκλείεται, το δικό μου έχει μεγαλύτερα πανιά. Και τι έγινε, το δικό μου είναι πιο ελαφρύ, ανόητε. Ποιον είπες ανόητο, παρακαλώ? Ναυτάκια, σταματήστε. Γιατί δεν τα βάζετε στο νερό να δείτε ποιο θα βγει πρώτο? Ναι, τέλεια ιδέα. Ωραία ιδέα. Σύμφωνοι. Όποιο φτάσει πρώτο στην άλλη μεριά κερδίζει το βαθμό του ναυάρχου. Και ο δεύτερος το βαθμό του βλήτου. Εγώ θα χαιρόμουν πολύ να ήμουν δεύτερος στην τάξη. Έτοιμοι, ξεκινήστε! Αλμπέρ, Μάλιστα, κύριε. πήγαινε στη μέση να σπρώξεις τα καράβια. Ξέρετε, δεν μπορώ, κύριε. Δεν ξέρω κολύμπι. Γιατί δεν πετάμε πέτρες να κάνουμε κύματα? Να πάρει επίθεση στο βασιλικό ναυτικό.
είστε ισοπαλία. Πω, ο πατέρας μου δεν θα μου πάρει άλλο αφού το έσπασα. Τώρα τι θα κάνουμε, παιδιά? Και ο δικός μου θα θυμώσει σίγουρα. Μπορεί να επισκευαστεί. Πας καλά, χρειάζεται ένας φοβερός μάστορας. Αγάπη μου, γιατί αγόρασες μόνο ζυμαρικά? Αυτά ακριβώς θα τρώμε στο εξής για να κάνουμε οικονομία. Θες να σου πω το λόγο, μήπως? Μπαμπά, γρήγορα! Έλα να δεις το πλοίο μου. Είναι χιλιοσπασμένο. Θες να διασκεδάσεις συναρμολογώντας όλα τα κομμάτια του? Σου έφερα και το καράβι του Ζωφρουά για έξτρα διασκέδαση. Χαίρετε. Το ήξερα ότι θα πήδαγες απ' τη χαρά σου. Ακούστηκαν οι ηθοποιοί Ιφηγένεια Στάικου, Αφροδίτη Αντωνάκη, Ανδρέας Ευαγγελάτος, Ζωή Κατσάτου, Ακίνδυνος Γκίκας. Μετάφραση Άννα Πολύζου. Σκηνοθεσία Ακίνδυνος